κάθε φορά που έχω έρθει, είτε από το 2015 που πρώτο ήρθα, είναι μέσα στη Γαλήνη και θα σας πω κάτι. Παρακολουθώ κάθε χρόνο που κάνετε το Thanksgiving και παρέχετε CPC και φροντίδα και αγάπη σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, τους αδεξιοπαθούντες που έχουν τόση μεγάλη ανάγκη από εμάς να τους βοηθήσουμε. Σας δίνω πολλά συγχαρητήρια, όπως είναι και στο κάθε σύλλογο που προσπαθεί από τη δικιά του πλευρά και από το δικό του μετερίζει για αυτό που κάνετε. Θέλω να σας ευχαριστήσω που σήμερα με καλέσατε στο σπίτι σας. Είναι μεγάλη μου χαρά γιατί βλέπω και ανθρώπους από τους όλους συλλόγους και όλους τους Έλληνες και να ξέρετε ότι είμαι στο πλευρό της Ελλάδας, όχι για το θεαθήμιο όπως μπορεί να κάνουν άλλοι, αλλά γιατί πραγματικά το αισθάνομαι και πραγματικά ήδη έχω μία κόρη που θα τη δείτε παντού, γιατί θέλω να είναι αναμειγμένη με την ελληνική κοινωνία, θέλω να είναι Ελληνίδα. Σίγουρα γεννήθηκε στην Αμερική, σίγουρα παίρνει τα αμερικάνικα δεδομένα, αλλά δεν θέλω να χάσει την πατρίδα της, ότι ο πατέρας της είναι από την Τρίπολη και η μητέρα της είναι από τη Μακεδονία. Θέλω να τα θυμάται και από αυτά να φουγκράζεται και να συνεχίσει μαζί με την επόμενη κόρη μας που έρχεται. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για πολύ ωραία πράγματα. Θα μιλήσουμε για τα φορολογικά σας, όσον αφορά για τα εισοδήματα που έχετε στην Ελλάδα, όσον αφορά για τις κατοικίες που έχετε στην Ελλάδα ή για τα κληρονομικά. Όλα αυτά συνδέονται. Όπως και να το κάνουμε, η φορεία μας κυνηγάει. Όπως μας κυνηγάει εδώ το IRS, μας κυνηγάει η φορεία στην Ελλάδα. Αλλάζουν συνεχώς οι νόμοι, γιατί γίνεται ένα μπάχαλο από ό,τι βλέπετε και όσοι παρακολουθείτε τις ειδήσεις. Έχω φέρει εδώ πέρα, εκτύπωσα λίγο πριν φύγω από το γραφείο, τη φόρμα την 8802. Θα την αφήσουμε κάπου εδώ για να τη ρίξετε μια ματιά και ό,τι ερωτήσεις έχετε να κάνετε. Η φόρμα 8802 είναι από το IRS που μπορείτε να καταθέσετε μια αίτηση για να μεταβάλλετε τη φορολογική κατοικία σας στην εφορία κατοίκων εξωτερικού. Όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, από τη στιγμή που μένετε, που κάποιος έρχεται εδώ στην Αμερική και μένει πάνω από 183 ημέρες, πρέπει να δηλώνει ως φορολογική κατοικία, θεωρείται φορολογικά κάτοικος Αμερικής και όχι σε Ελλάδος. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε και όσοι επανεργατίζονται και μένουν εδώ πέρα μόνιμα πλέον. Πώς γίνεται αυτό, αν κάποιος παραδείγματος χάρη είναι στη ΔΟΕ Καρπάθου και έρθει εδώ πέρα, είτε μόνιμα, είτε για κάποιο χρονικό διάστημα που περάσει πάνω από τις 183 ημέρες, σύμφωνα με τον νόμο, θεωρείται φορολογικός κάτοικος Αμερικής. Για να μην φορολογηθεί και να έχει όλα τα τεκμήρια όπως έχει ένας άνθρωπος ο οποίος παραμένει στην Ελλάδα και είναι μόνιμος κάτοικος Ελλάδος, στην περίπτωση αυτή θα πρέπει να μεταβάλει τη φορολογική του κατοικία. Το έχω πει πάρα πολλές φορές γιατί είναι αδίκως να σας χρεώνουν με τεκμήρια, να σας χρεώνουν με άλλα θέματα που υπάρχουν και να μην υπάρχουν φοροαπαλλαγές όπως μπορούν να υπάρξουν στην περίπτωσή σας. Η φόρμα αυτή 8802 που θα την αφήσω μετά στο τραπέζι για να τη δείτε, είναι μια αίτηση που κάνετε προς το IRS, έχετε απάντηση μέσα σε 6 με 8 εβδομάδες. Δυστυχώς και το IRS αύξησε το παράβολο από 1η Δεκεμβρίου του 2018 και από $85 μας θα πήγε $185. Στην περίπτωση αυτή κάνετε μια απλή αίτηση, όπως θα δείτε, βάζετε το όνομά σας, βάζετε τη διεύθυνσή σας και φυσικά θα γράψετε ότι υπάρχει, θα τσεκάρετε το κουτάκι που θα αναφέρει ότι υπάρχει διπλή, ότι είσαστε exempt, δηλαδή απαλλάσσεστε, λόγω της διπλής της σύμβασης που έχουμε μεταξύ Ελλάδας Αμερικής. Πολλοί άνθρωποι δεν το ξέρουν, αλλά από το 1950, όσοι κάνουν δηλαδή διεθνές δίκαιο δικηγόροι το γνωρίζουν, από το 1950 υπάρχει διεθνή σύμβαση μεταξύ Ελλάδας και Αμερικής, ώστε να, υπάρχει, να μην υπάρχει διπλή φορολόγηση. Δηλαδή, από τη στιγμή που φορολογήσετε εδώ, να μην φορολογήσετε κάτω στην Ελλάδα. Ωστόσο, αν έχετε εισοδήματα στην Ελλάδα, όπως είναι παραδείγματος χάρη τραπεζικοί σας λογαριασμοί, που ο κόσμος δεν το γνωρίζει, γιατί ένας τραπεζικός λογαριασμός μπορεί να πτωχιστεί και ένα σεντ. Και αυτό θεωρείται τόκος, θεωρείται εισόδημα. Συνεπώς, αν έχετε τόκος, αν έχετε μερίσματα στην Ελλάδα, αν έχετε εισοδήματα από τις κατοικίες, αν ενοικιάζετε, που θα δούμε και τι πρέπει να γίνεται με τα ενοικιαστήρια. Στην περίπτωση αυτή, θα πρέπει να κάνετε φορολογική δήλωση στην Ελλάδα, αλλά ως κάτοικοι εξωτερικού. Δεν θα μπερδεύετε τα αμερικάνικα με τα ελληνικά θέματα, για να μην υπάρχει διπλή φορολόγηση. Θα κάνετε αυτή την αίτηση και συνεπώς θα πάρετε ένα πιστοποιητικό, το οποίο, στο οποίο αυτό θα σας έρθει μετά από 6-8 εβδομάδες, όπως είπαμε, και θα αναφέρει ότι φορολογήσετε εδώ στην Αμερική. Αυτό μπορεί να το καταθέσετε κάτω στην εφορία σας, έτσι ώστε να απαλλαγείτε από την οποιαδήποτε φορολόγηση. Σας έχω πει χίλιες φορές ότι οτιδήποτε είναι αμερικάνικο έγγραφο θέλει μετάφραση από στελεοπικύρωση από το προξενείο μας. Δεν μπορείτε να πάρετε ένα αμερικάνικο έγγραφο ή οποιοδήποτε άλλο ξένο έγγραφο και να το στείλετε στην Ελλάδα κατά αυτόν τον τρόπο, εκτός αν δεν υπάρχει το άποστη που έχει με την Τουρκία, δεν έχουμε σύμβαση Χάγκης, ούτε με το Στρασβούργο
Συνεπώς στις περιπτώσεις αυτές δεν χρειάζεται το άποστη. Αλλά εδώ πέρα, μεταξύ Ελλάδας και Αμερικής που μας ενδιαφέρει, χρειάζεται άποστη από το New York State Department, μετάφραση, επικύρωση και τότε στέλνουμε κάτι στην Ελλάδα. Θα μου πείτε γιατί γίνεται όλο αυτό, δεν μπορώ να το στείλω στην Ελλάδα. Γιατί όταν κάποιος παίρνει ένα αμερικάνικο έγγραφο κάτω στην Ελλάδα, πού ξέρει αν η Μάρκο είναι πραγματικό πρόσωπο ή δεν είναι. Πρέπει να περάσει από μια διαδικασία που να επικυρωθεί και έτσι όταν το πάρουν στην Ελλάδα να πούνε ναι, αυτή η γυναίκα δουλεύει π.χ. στην τάδε δημόσια υπηρεσία, το IRS, και γι' αυτό εξεδόθη αυτό το έγγραφο. Τώρα, αν στην περίπτωση αυτή στείλετε κάποιος στην Ελλάδα να σας κάνει τη δουλειά, όπως έχουμε πει, πάντα πληρεξούσιο, έχει εξεδότηση για αυτά τα θέματα, ειδικότερα τα φορολογικά. Τα πληρεξούσιο μπορείτε να το κάνετε μόνο σε Έλληνα δικηγόρο, καλή ώρα, ή στην περίπτωση αυτή στο προξενείο.